μία να μάθεις ποιος είσαι. Τι άλλα συμπτώματα παρουσιάζεις? Με κυνηγάνε. Αχά! Θέλουν να με σκοτώσουν με ένα βέλος. Αχά! Μανία καταδίωξης. Κλασική περίπτωση. Αχά! Αχά είμαι. Όχι. Τότε τι είμαι, μπορείτε να μου πείτε? Δεν μπορώ. Μπορώ όμως να σου προσφέρω καπάκια. Ροζ. Ωραία. Τι να τα κάνω? 2 το πρωί, 2 το μεσημέρι και το βράδυ άλλα 5. Γιατί? Για να πάψεις να ρωτάς τι είσαι. Αν τα πίνεις τακτικά θα ηρεμήσεις. Και θα πάψουν να σε βασανίζουν έμονες ιδέες. Δυσάρεστες και επικίνδυνες σκέψεις. Αν τα πίνεις τακτικά, τα χαπάκια σου αυτά. Αν τα πίνεις τακτικά, φίλε μου θα ηρεμήσεις και θα πάψουν να σε ενοχλούν μαύρες σκέψεις και ερωτήσεις. Τέρμα, οι ξαφνικές και το στρες, οι σκοτούρες, οι πολλές, η αγωνία. Τέλος, θα ξεχάσεις να ρωτάς, θα γλιτώσεις απ' το τέλος. Αν τα πίνεις τακτικά, τα καπάκια σου αυτά. Αν τα πίνεις